Εδώ να πάμε τώρα στο Μανώλη να αρχίσουμε τα θέματά μας, γιατί έχουμε διάφορες εξελίξεις με μεγάλο ενδιαφέρον, Μανώλη. Ναι, ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε με την συνάντηση Biden-Erdogan. Θα γίνει, δεν θα γίνει. Ακούμε από το Λευκό Οίκο ότι δεν υπάρχει κάτι προγραμματισμένο. Mm. Βλέπουμε όμως δημοσιεύματα που λένε ότι θα γίνει. Τι έχουμε τελικά, Μανώλη? Τι να σας πω, πραγματικά θρίλερ. Δηλαδή, έχουμε φτάσει πια τέλη Απριλίου, θα γιορτάσουμε το Πάσχα και δεν ξέρουμε αν στις 9 Μαΐου, 100% δεν ξέρουμε, ναι, αν θα επισκεφθεί ο Ρεζέπ Ταϊπ Ερντογάν τον Λευκό Οίκο. Και αυτό το λέμε διότι χτες το Voice of America δημοσιοποίησε έναν διάλογο που είχε ο Τζον Κίρμπι, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, και λέει χαρακτηριστικά ότι δεν έχει κάτι στο πρόγραμμα το Biden για συνάντηση με τον Ερντογάν. Βέβαια τα λέει τόσο διπλωματικά που αφήνει ένα ανοιχτό ενδεχόμενο, αλλά πραγματικά μας προκαλεί ιδιαίτερη εντύπωση, διότι ας δούμε την ερώτηση του δημοσιογράφου. Λέει, σε δύο εβδομάδες ο πρόεδρος Ερντογάν αναμένεται στο Λευκό Οίκο για επίσκεψη. Το περασμένο Σάββατο φιλοξένησε τον ηγέτη της Χαμάς. Θα είναι αυτό θέμα συζήτησης ή θα διακυβεύσει την επίσκεψη? Ναι. Και απαντάει ο Κίρμπι. Δεν υπάρχει τίποτα στο πρόγραμμα για να μιλήσουμε όσον αφορά τη συγκεκριμένη επίσκεψη του Προέδρου Ερντογάν. Οπότε δεν έχω κανένα σχόλιο από αυτού. Ρωτάει ο δημοσιογράφος πάλι. Και αυτόν που φιλοξενεί τον ηγέτη της Χαμάς, και πάλι θα αφήσει τον Πρόεδρο Ερντογάν να μιλήσει στις συναντήσεις που έχει. Ήμασταν πολύ σαφείς σχετικά με τη θέση μας για τη Χαμάς και ποιοι είναι και τι αντιπροσωπεύουν. Θα το αφήσω έτσι. Ναι. Τώρα, εδώ δεν καταλαβαίνω. Καταλαβαίνεις. Ότι υπάρχει. Ναι, εγώ αυτό που. Δηλαδή, 15 μέρες πριν, ο Λευκός Οίκος λέει ότι δεν υπάρχει στο πρόγραμμα του Προέδρου για να μιλήσουμε για αυτή την επίσκεψη του Ερντογάν. Τώρα, βεβαίως μπορεί να μπει στο πρόγραμμα. Δηλαδή, σήμερα που σας μιλάω, δεν υπάρχει στο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα δεν σημαίνει ότι δεν θα γίνει. Δεν υπάρχει στο πρόγραμμα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Ναι. Μπορεί να μπει, καλά λέει ο Μανώλης, σε λίγη ώρα. Μπορεί να μπει αύριο. Δεν είπε δεν θα γίνει ο άνθρωπος. Δεν υπάρχει στο πρόγραμμα, είπε. Δεν θα γίνει συνάντηση. Θα σου πει. Λέω, ρε παιδί μου, αν ήταν να γίνει, θα έλεγε κάτι άλλο. Εδώ έχει αφήσει ανοιχτό όλο το περιθώριο να γίνει η συνάντηση. Γιατί έτσι έχουν συμφωνήσει να κάνει. Σημαίνει ότι θέλουν οι ίδιοι να προσδώσουν ένα χαρακτήρα θρύλερ. Κάτι θέλουν από τον Ερντογάν να προσφέρουν. Κάτι προσπαθούν να πούν. Αυτό καταλαβαίνω εγώ, Μανώλη. Πάντως σε σχέση, πρώτα απ' όλα δεν θέλω σίγουρα οποιαδήποτε δήλωση υπέρ της Χαμάς σε μια κοινή συνέντευξη τύπου σε κοινές δηλώσεις. Mm-hmm. Και αυτό το είδαμε και στη μια διαφοροποίηση του Τούρκου Προέδρου μπροστά στον Σταν Μάιερ. Κατηγόρησε το Ισραήλ, δεν είπε τίποτα υπέρ της Χαμάς όμως. Δεν είπε ότι είναι απελευθερωτικό κίνημα, ούτε ότι δεν είναι τρομοκρατική οργάνωση. Ναι. Κάτι παρόμοιο προφανώς θέλουν οι Αμερικανοί. Βεβαίως γίνονται πολλές διαβουλεύσεις. Από την άλλη υπάρχει το Ισραηλινό λόμπι, η φωτογραφία του Τούρκου Προέδρου με τον ηγέτη της Χαμάς και από την άλλη φωτογραφία του Biden με τον Ερντογάν. Αυτό θα το εκμεταλλευτούν πολύ στο εσωτερικό των ΗΠΑ εν ώψη και των προεδρικών εκλογών στις ΗΠΑ. Αλλά αν πράγματι γίνει η συνάντηση, θα είναι νίκη του Ερντογάν απέναντι στο Ισραηλινό λόμπι. Αυτό να το πούμε. Σωστό αυτό που λέμε. Λίγες ημέρες πριν. Αυτά που έχει κάνει. Καλός ή κακός, έτσι. Εγώ δεν λέω ότι. Αλλά νίκη θα είναι. Διότι πριν από λίγες μέρες αγκάλιασε τον άνθρωπο που τον χαρακτηρίζουν στη Δύση όλοι ως τρομοκράτη, και λίγες ημέρες μετά θα δει τον Τζο Μπάιντεν. Και αυτό πραγματικά θα είναι εντυπωσιακό και από την πλευρά του Τζο Μπάιντεν. Ενώ δεν τον έβλεπε τόσα χρόνια, τον δει σε αυτή τη συγκυρία. Σε αυτή τη λίγες, πιο δύσκολη λίγες, συγκυρία. Λίγους μήνες πριν τις εκλογές. Και αυτό είναι εντυπωσιακό. Από εκεί πέρα, για να καταλάβουμε και πώς σκέφτονται και στο State Department κάποια πράγματα. Βέβαια, δηλαδή και στον Λευκό Οίκο. Δηλαδή, και για τα ελληνοτουρκικά. Γιατί ξέρετε τι μπορεί να φέρουν, τι φόρμουλες μπορεί να φέρουν και οι Αμερικανοί με αυτή τη λογική. Σκεφτείτε, αν με το Ισραήλ έχουν αυτές τις φόρμουλες, τι φόρμουλες μπορεί να έρθουν και στα ελληνοτουρκικά. Ναι, σωστά, σωστά. Λοιπόν, από εκεί πέρα υπάρχει ένα σοκ στα τουρκικά μέσα ενημέρωσης που δημοσιοποιούν την είδηση και λένε ότι μήπως είναι ένα άδειασμα, το είδαμε και στο TAF 24 και στην εφημερίδα AXAM και στο Ισοσέλη Δικέ και λένε μα τι συμβαίνει με το Λευκό Οίκο, γιατί μας λένε ότι δεν θα πάει ο Τούρκος Πρόεδρος, ενώ υπάρχει η σχετική διαρροή και οι δηλώσεις από τους Τούρκους αξιωματούχους ότι στις 9 Μαΐου θα γίνει η συνάντηση στον Λευκό Οίκο. Τώρα όμως έρχεται το Bloomberg και λέει ότι θα γίνει η συνάντηση. Νομίζω είναι ζεστό ή κρύο. Είναι λίγο. Σκοτσέζικο ντους. Λίγο νομίζω μέχρι να. Ναι, ακριβώς. Λίγο αρχίζει το πράγμα να γίνεται σε αυτή τη βάση. Διότι
όταν βγαίνει ο Κίρμπι και λέει: δεν υπάρχει κάτι στο πρόγραμμα. Το Bloomberg βγαίνει και λέει: μα θα γίνει συνάντηση, μην ανησυχείτε. Mm-hmm. Όλα πάνε καλά. Στις 9 Μαΐου θα βρίσκεται ο Τούρκος πρόεδρος στο Λευκό Οίκο. Mm-hmm. Και μάλιστα με 9 Μαΐου, λέει το Bloomberg. Όπως ήταν προγραμματισμένο. Γίνονται πολλές διαβουλεύσεις. Δεν είναι μόνο η Χαμάς. Είναι και τα ζήτημα των F-16 και προχτές ο Τζο Μπάιντεν πάλι με δήλωσή του μίλησε για γενοκτονία των Αρμενίων. Υπήρξε αντίδραση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, όχι προς τις ΗΠΑ, γενικά για τις χώρες, δεν είπε οι ΗΠΑ, για τις χώρες που κάνουν τέτοιου είδους δηλώσεις κτλ. Γίνονται πολλές διαβουλεύσεις, διαπραγματεύσεις. Και για να ανακοινωθεί πρέπει και οι δύο πλευρές να είναι ικανοποιημένες έτσι ώστε να γίνει συνάντηση. Σε περίπτωση που δεν συμφωνήσουν, ναι, μπορεί να αναβληθεί. Αυτό καταλαβαίνουμε εμείς. Μπορεί να αναβληθεί ένας εύσχημος τρόπος, Μανώλη. Πάντα υπάρχουν τρόποι στην πολιτική και στη διπλωματία που να μην αδιαστεί και κανένας. Κάτι μπορεί να υποθεί το πρόγραμμα, έτσι αλλιώς ο Ερντογάν, ο πρόεδρος. Όπως έχει γίνει και με τον Πούτιν. Να βρεθεί. Βέβαια. Όπως έχει γίνει και με τον πρόεδρο Πούτιν. Έτσι. Δηλαδή, αν δεν πάρει και οι Ηνωμένες Πολιτείες αυτό που θέλουν από τον πρόεδρο Ερντογάν, γιατί κάτι καταλαβαίνουμε ότι θέλουν. Ναι. Γιατί αλλιώς θα είχε υποθεί ότι θα γίνει 9 Μαΐου ή δεν θα γίνει 9 Μαΐου. Mm. Άρα κάτι γίνονται διαβουλεύσεις εδώ. Υπάρχει παρασκήνιο. Ή αν ήθελαν οι Ηνωμένες Πολιτείες να πούν ότι στην παρούσα φάση δεν μπορούμε γιατί υπάρχει ένταση Μέση Ανατολή και εξελίξεις. Πάντως. Αυτό που καταλαβαίνουμε δεν αντιδρούν και για να το λαμβάνουμε υπόψη έτσι, σε όλο το πλαίσιο. Ναι. Ακόμα και ο σύμβουλος ασφαλείας του Λευκού Οίκου δεν είπε τίποτα για την αγκαλιά του Τούρκου Προέδρου προς τον ηγέτη της Χαμάς. Άρα δεν αντιδρούν, όλα μια χαρά. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, mm-hmm. έχει σημασία για το δόγμα που επικρατεί στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλιώς θα έλεγαν ότι είμαστε δυσαρεστημένοι, δεν θα πρέπει ο Τούρκος πρόεδρος να είναι με έναν άνθρωπο που οι Ηνωμένες Πολιτείες θεωρούν τρομοκρατική οργάνωση κτλ. No problem. Δεν έδειξαν κανένα ενόχληση των Ηνωμένων Πολιτειών. Τώρα, αν γίνεται από κάτω το αρχιδιπέζι, θα δούμε. Γιατί μπορεί όλο αυτό που παρακολουθούμε να είναι δείγμα ενόχληση. Ναι, ναι, μπορεί, ακριβώς. Μπορεί να είναι ο τρόπος με τον οποίο οι Αμερικανοί. Τώρα τον έχουν στην αναμονή των Ερντογάν για το αν θα ανακοινώσουν ή όχι τη συνάντηση. Ναι, ναι. Μπορεί να είναι παιχνίδι όλα. Μπορεί. Αλλά στις 9 Μαΐου, αν γίνει συνάντηση, καταλαβαίνετε ότι θα είναι ξεκάθαρη διπλωματική νίκη του Ερντογάν απέναντι στο Ισραήλ. Γιατί θα έχει. Ότι μπορεί να συνομιλεί με όλους και να κάνει την πολιτική του χωρίς κόστος. Όπως θέλει. Ακριβώς. Με τον Πούτιν, με τον ηγέτη της Χαμάς, με τον Γερμανό πρόεδρο, με τον Αμερικανό. Μπορεί να βλέπει τους πάντες και να μην έχει κανένα πρόβλημα. Σωστά, σωστά έτσι είναι. Αυτό τα υπόλοιπα πρέπει να το δούμε στην στιγμή που θα γίνει. Για το μέλλον τώρα.